Καλησπέρα από την όμορφη Κομοτηνή. Είμαστε στο χωριό Άγιο Θόδωρο. Έχουμε εδώ έναν ελαιώνα με 163 δεντράκια, 4-5 διαφορετικές ποικιλίες. Περισσότερες είναι μεγαρίτικες. Τα δεντράκια τα πήραμε 2 χρονών και είναι ο τρίτος χρόνος που τα έχουμε φυτέψει. Όπως βλέπουμε, πάμε καλά, μεγαλώνουν τα δεντράκια μας και είναι, και είπα, πρώτη φορά μετά από 3,5 χρόνια περίπου, όχι 3, που είπαμε λίγο να τα αραιώσουμε, να τα κλαδέψουμε